τεχνείο. Έχει εικόνα? Ναι, μπορούμε να δούμε. Να πάμε λίγο με την κάμερα στο προάβλιο του Πολυτεχνείου. Μόνο με προσοχή, μόνο με προσοχή, γιατί και ο Παλιούρας και οι άλλοι. Ναι. Βλέπουμε τώρα η κάμερα πλησιάζει στον περίπολο του Πολυτεχνείου. Ναι, τη βλέπουμε. 50 ναι. άτομα, τα οποία έχουν τραβηχτεί λίγο πιο μέσα. Οι τηλεθεατές που έχουν περάσει από το μέρος εκείνο μπορούν αυτή τη στιγμή, αλλά δεν χρειάζεται να πούμε από πού ακριβώς βρίσκεται, πού βρίσκεται η εικόνα, ο φακός της κάμερας του Sky. Ψηλά. Ναι. Λοιπόν, να σημειώσουμε ακόμα ότι αυτά τα άτομα μπήκαν με την ησυχία τους κυριολεκτικά μέσα στον χώρο. Ναι. Δεν παρεμποδίστηκαν από κανένα. Ναι. Είναι είτε μασκοφόροι είτε κρανοφόροι, φοράνε κράνη μοτοσυκλετών, μάσκες, κασκόλ. Από Πατησίων μπήκανε. Αβιέρος. Ναι, ακούω. Από Πατησίων. Από την οδό Πατησίων, από την ναι. κεντρική πύλη του Πολυτεχνείου, ναι. αλλά και από την πύλη της οδού του Λάρι. Και δεν μπόρεσαν οι αστυνομικές δυνάμεις να διευκολύνουν ούτε καν την κυκλοφορία των τρόλεϊ και των δύο ταχύ αυτοκινήτων. Οι αστυνομικές δυνάμεις εκείνη την ώρα βρίσκονταν σε αποστάσεις από 50 μέτρα και πάνω. Μάλιστα. Ήταν κάποιοι στην οδό Πατησίων, περίπου στην οδό Σολομού, ήταν κάποιες αστυνομικές δυνάμεις στην οδό Μάρη. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να βρισκόμαστε ανάμεσα στο Πολυτεχνείο και στο Μουσείο. Ακριβώς, αυτό είναι ακριβώς το σημείο. Στη Τωσίτσα. Εκεί βρίσκονται οι ισχυρότερες δυνάμεις, οι μεγαλύτερες δυνάμεις των ΜΑΤ αυτή τη στιγμή. Ναι. Το μεγαλύτερο μέρος. Έχουν γίνει κάποιες συλλήψεις ατόμων. Ναι. Έχουμε να πέφτει πολύ ξύλο λίγη ώρα πριν. Ναι. Και δεν ξέρουμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Αν έχει αποφασιστεί κάποια επέμβαση ή όχι. Αυτό δεν μπορούμε να το πούμε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, υπάρχουν οι νεαροί, αυτοί γνωστοί άγνωστοι της αστυνομίας, που σχεδόν θα συνταξιοδοτηθούν αυτοί στο τέλος. Με τόσες υπηρεσίες που προσφέρουν στην αστυνομία και η αστυνομία προσφέρει σε αυτούς κάλυψη. Βρίσκονται μέσα στο Πολυτεχνείο. Βρίσκονται ακριβώς, περίπου 50 με 60 άτομα βρίσκονται μέσα στο χώρο. Έχουν όλοι μπει μέσα στο χώρο. Τώρα, λίγο νωρίτερα, έβγαιναν αναδιαστήματα πετώντας πέτρες και βόμβες μολότοφ προς αστυνομικούς καταστήματα. Να πούμε εκεί ότι εκεί που βρίσκεται το άγαλμα όπου γίνεται η κατάθεση των στεφάνων και ανάμεσα στη Σχολή Καλών Τεχνών και στο τμήμα της Βρετανίας που κάηκε πρόπερση. Ναι. Εκεί βρίσκονται ακριβώς, οι νεαροί. Ακριβώς είναι συγκεντρωμένοι. Είχε έρθει ότι κανένα δεν ξέρει τι είναι. Κουκουλοφόροι είναι. Κουκουλοφόροι, μπορεί να είναι και αστυνομικοί ή βορειοϋπηρώτες. Ή Αλβανοί. Όπως έγιναν τα προηγούμενα χρόνια. Ακριβώς. Μάλιστα. Να μείνουμε όμως, γιατί θα ήθελα, αν μπορείς, που δεν μπορείς από ό,τι φαίνεται, να δεις τι γίνεται μέσα στο Πολυτεχνείο. Είσαι ακριβώς εκεί κοντά στο ξενοδοχείο Ακροπόλ, ε? Είμαστε κάπου κοντά στο Ακροπόλ, ναι. Μάλιστα. Κάπου κοντά στο Ακροπόλ. Αυτή τη στιγμή, από όσο μπορούμε να δούμε, και μην βάζω το χέρι στη φωτιά, μέσα στο Πολυτεχνείο, είναι 50 με 60 άτομα. Βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε κατάσταση αναμονής. Δεν έχουν τραβηχτεί και προφανώς. Ναι. Αβιέρο, σε παρακαλώ να πεις το εξής. Είναι δυνατόν από τις 6.30 ώρα και ενώ έχουν γίνει αυτές οι συλλήψεις που είπες και οι ξυλοδαρμοί από τους περαστικούς, να μην βρίσκονται αυτή τη στιγμή οι αστυνομικοί μέσα στο Πολυτεχνείο 50-60 μέτρα από την κεντρική πύλη? Αυτή τη στιγμή ναι. δεν ξέρουμε αν βρίσκονται αστυνομικοί, δεν μπορούμε να δούμε και από εδώ αυτό που βλέπουμε. Βλέπω το κτίριο της αρχιτεκτονικής στο βάθος. Εκεί δεν έχουν πλησιάσει ακόμη. Δεν έχουν πάει προς την αρχιτεκτονική. Ο κόσμος δηλαδή που βρίσκεται στις σκάλες αριστερά και δεξιά, όπως βλέπουμε στην είσοδο της σχολής της αρχιτεκτονικής, είναι νεαροί ή σπουδαστές που πήγαν για εορτασμό? Είναι οι νεαροί, τα άτομα τα οποία εισέβαλαν. Αν μάλιστα. υπάρχουν κάποιοι σπουδαστές. Αυτοί που έχουν κάνει κατάρρευση του Πολυτεχνείου. Ακριβώς. Αν υπάρχουν κάποιοι σπουδαστές, ναι, τώρα φαίνονται πιο. Ναι. Θα είναι μέσα στο κτίριο. Έξω δεν βρίσκεται κανείς από τους σπουδαστές. Αυτό είναι βέβαιο. Γιατί όσοι βρίσκονται έξω είναι είτε κουκουλοφόροι είτε κρανοφόροι. Είναι από τα πάντα, άτομα που εισέβαλαν. Πάντα οι εικόνες που βλέπουμε, και σε παρακαλώ, εάν δεν είναι έτσι, να με διορθώσεις, είναι έξω από το Πολυτεχνείο. Και ανάμεσα στο μουσείο, στο κεντρικό αρχαιολογικό μουσείο, στην είσοδο του Πολυτεχνείου, στην Πατησίων δηλαδή. Εκεί ακριβώς βρισκόμαστε τώρα, ναι. στην είσοδο του Πολυτεχνείου. Βλέπουμε αρκετές προκηρύξεις μπροστά ναι. στην είσοδο. Προκηρύξεις δεν είναι? Είναι προκηρύξεις, είναι ναι. άλλα χαρτιά τα οποία έσκησαν, είναι κομμάτια από χαρτιά τα οποία χρησιμοποίησαν για να βάλουν φωτιές. Πού ακριβώς πυρπολήθηκαν τα συνεργεία μετάδοσης του Μέγκα και του Φλας? Τα συνεργεία βρίσκονταν στο σημείο που βλέπαμε πριν, ακριβώς στην οθόνη. Δηλαδή ανάμεσα από το μουσείο, το Αρχαιολογικό Μουσείο και το Πολυτεχνείο. Πολύ κοντά. Και ακριβώς, πολύ κοντά. Μάλιστα. Και πρέπει να πούμε ότι από νωρίς το πρωί φάνηκε ναι. ότι το μεγαλύτερο μένος των ατόμων αυτών ήταν εναντίον των δημοσιογράφων. Ήταν ναι, στα μέσα και ταλαιπωρηθήκατε πάρα πολύ και σας έσωσε το φρακάρισμα που κάνατε στην πόρτα της πολυκατοικίας που καταφέρατε να μπείτε μέσα, ε? Ακριβώς. Διότι είχαν βάλει στόχο για το Sky. Ακριβώς. Και όχι μόνο. Είχαμε νωρίτερα, βέβαια, υπήρξε το επεισόδιο νωρίτερα με τους συναδέλφους. Πάρει καλά που μπορείτε και μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε να μεταδίδετε. Και μην λέμε ακριβώς το στίγμα που βρίσκεις, διότι από ό,τι βλέπουμε ακόμα και μετά από 4 ώρες, κύριε Παπαθεμελή,
κυρίαρχη στον χώρο του Πολυτεχνείου είναι αναρχική. Ποιοι είναι αυτοί, κουκουλοφόροι, τι είναι, Ρουμάνοι, Πολωνοί, Βούλγαροι, τι είναι αυτοί. Δεν ξέρει κανένας. Ναι, ναι. Βλέπουμε τώρα η κάμερα πηγαίνει προς τους πιο μέσα χώρους του Πολυτεχνείου. Διακρίνεται η πύλη από τη Σουρνάρη, ε. Ναι, ακριβώς. Εάν βλέπω καλά. Όχι, δεν είναι η Σουρνάρη, είναι το πλάνο ακριβώς απέναντι Πατησίων. Άγιοι, η πύλη είναι δεξιά στο πλάνο. Δεξιά στο πλάνο είναι. Είναι ναι. Η πύλη της οδού Σουρνάρη. Σουρνάρη, ναι. Και από εκεί μπήκαν ορισμένα άτομα. Ορισμένα αλλά δεν βλέπουμε πλέον στις, δεν βλέπουμε πλέον στις κάλες του κεντρικού κτηρίου της αρχιτεκτονικής σχολής του Εθνικού Μετσόβου Πολυτεχνείου. Δεν βλέπουμε πλέον κανένα κόσμο, δεν αποκλείεται να έχει ανοίξει η Σουρνάρη και να φύγουν τα άτομα αυτά προς την πλατεία Εξαρχείων. Το πιθανότερο είναι αυτό, αλλά δεν έχει οπτική εικόνα κι εσύ, ε. Είναι δύσκολο, είναι δύσκολο το σημείο που βρισκόμαστε, βλέπω κάποια άτομα που κινούνται αυτή τη στιγμή. Προφανώς τώρα αυτή τη στιγμή συζητάνε για το τι θα κάνουν από εδώ και πέρα, γιατί έχουν μαζευτεί όλοι μέσα, ναι. Τα επεισόδια έχουν κάπως σκοπάσει, δεν βγαίνουν δεν θα έξω πρέπει όμως, το δεν θα πρέπει όμως, δεν θα έπρεπε όμως να έχει γίνει κάποια επέμβαση αυτή τη στιγμή, διότι είναι δυνατόν να έχουμε επανάληψη του να πυρπολίσουν είτε την σχολή καλών τεχνών που βρίσκεται κοντά εδώ μπροστά στις οθόνες μας ή να προκαλέσουν άλλες ζημιές σε άλλα εφόσον δεν υπάρχουν φοιτητές μέσα στο Πολυτεχνείο. Ακριβώς. Βλέπω κάποιες φωτιές εκεί. Φωτιά τι είναι. Είναι έξω. Αυτή είναι στον δρόμο, έξω ακριβώς από το Πολυτεχνείο. Τι καίγεται εκεί. Αυτοκίνητο κάποια, καίγεται, όχι, τι καίγεται. Είναι κάποια χαρτιά και κάδες σκουπιδιών. Α, μάλιστα. Είναι ακριβώς στην αριστερή πτέρυγα του Πολυτεχνείου. Ανάμεσα από θα το πρέπει να πούμε και στους τηλεθεατές μας αυτή τη στιγμή και δεν ξέρω αν έχουμε συνδεθεί με το ραδιόφωνο του Sky ότι δεν θα είναι σωστό να κατευθυνθούν όσοι κατεβαίνουν με τα αυτοκίνητά τους ή με τα πόδια προς το Πολυτεχνείο, γιατί δεν ξέρουμε τι θα ακολουθήσει, έτσι δεν είναι. Σίγουρα η Πατησία είναι αποκλεισμένη από την Ομόνια μέχρι τη Λεωφόρο Αλεξάνδρας και οι γυροδρόμοι, όλοι οι γυροδρόμοι έχουν μεγάλο ποια πρόβλημα. Κατάσταση υπάρχει ανάμεσα, πρέπει να έχεις μια οπτική εικόνα από τη Στουρνάρη και μέχρι την Ομόνια έχουν προκληθεί ζημιές, διότι συνήθως παραμονές έχουμε τον πυρπολισμό των καταστημάτων γύρω-γύρω από τον χώρο του Πολυτεχνείου. Ακριβώς. Ποια είναι η κατάσταση? Είδαμε δεκάδες βόμβες μολότοβ να φεύγουν προς τα καταστήματα της περιοχής και στην οδό Πατησίων και στην οδό Σουρνάρη και στην οδό Σολομού. Έχουν προκληθεί εκτεταμένες ζημιές και σε αυτοκίνητα που βρίσκονται στην περιοχή. Πολλά αυτοκίνητα έχουν καταστραφεί. Ένα μεγάλο λεωφορείο κάηκε λίγο νωρίτερα. Ο οδηγός του έφυγε με πολύ μεγάλη ταχύτητα ενώ αυτό φυλαγόταν. Δεν ξέρουμε ποια ήταν η κατάληξη. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε να έχει αραιώσει λίγο ο κόσμος και οι αστυνομικοί μπροστά σε αυτό τον πεζόδρομο. Ο πεζόδρομος είναι ανάμεσα στο μουσείο και στο Πολυτεχνείο. Ναι. Οι συλλήψεις πρέπει να έχουν σταματήσει. Προς το παρόν έχουν σταματήσει και να σημειώσουμε για τα άτομα αυτά τα οποία συνελήφθησαν, τον τρόπο με τον οποίο συνελήφθησαν. Οι κλούβες είναι κοντά ή είναι μακριά? Οι κλούβες είναι στην οδό Μάρνη. Ναι. Είναι στην οδό Στουρνάρη, ψηλά προς την πλατεία Εξαρχείων και στην πλατεία Κάνικος. Βλέπεις καμιά κινητοποίηση, δραστηριοποίηση αστυνομικών δυνάμεων για να μπουν μέσα στο Πολυτεχνείο και να καθαρίσει τον χώρο? Το μόνο βέβαια αυτή τη στιγμή είναι ότι έχουν πλησιάσει πολύ. Οι δυνάμεις σφίγγουν το πλοίο γύρω από το Πολυτεχνείο. Ο φακός δεν πιάνει αυτές τις κινήσεις, ναι, των αστυνομικών. Είναι δύσκολο από το σημείο, ναι, που βρισκόμαστε, πιάνουμε μόνο η πόρτα αυτή τη του Πολυτεχνείου κεντρική από την Πατησίων είναι ανοιχτή, τη βλέπεις? Η πόρτα είναι βλέπω κλειστή. Φώτα, ναι. Η κεντρική πόρτα του Πολυτεχνείου είναι κλειστή. Θα μπορούσε αυτή τη στιγμή να κάνει και την κίνηση κάμερα προς την πόρτα. Ναι. Να δείτε και εσείς ότι παραμένει κλειστή. Παραμένει κλειστή. Μπήκαν και μετά η πόρτα έχει κλείσει. Φοβάμαι πάρα πολύ για την τύχη του κτηρίου της Σχολής Καλών Τεχνών. Βλέπεις καμιά... Προς το παρόν δεν υπάρχει κανένας φόβος. Προς το παρόν κανένας απολύτως. Πάντως οι αστυνομικές δυνάμεις συνεχώς πλησιάζουν, φύγουν το πλοίο του Πολυτεχνείου, δεν αποκλείεται, ναι, από στιγμή σε στιγμή να υπάρξει κάποια επέμβαση. Ναι, ναι, ναι. Η ατμόσφαιρα βέβαια είναι πάρα πολύ βαριά. Έχουν εκδοξευτεί δεκάδες δακρυγόνα και καπνόβορα από την αστυνομία. Και βέβαια και από τους καπνούς, από τις φωτιές που άναψαν με αυτά τα νερά γνωστή άγνωστη. Αβιέρο, δεν σε ακούω καλά. Καταλαβαίνω και εγώ και οι τηλεθεατές μας ότι η σύνδεση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Και δεν λέω ότι πρόκειται περί κατορθώματος, αλλά το ότι έχουμε καταφέρει κάτω από αυτές τις συνθήκες και μετά το ανελαίητο και φοβερό κυνηγητό των δημοσιογράφων όλων των μέσων ενημέρωσης να έχουν συνδεθεί, να έχουμε αυτή τη στιγμή σύνδεση με το Πολυτεχνείο, μπορούμε να πούμε ότι μιλάμε για άθλο. Δεν μπορώ όμως να συνεχίσω άλλο. Θα σε παρακαλέσω να παραμείνεις. Ναι, ένα λεπτό. Ναι. Ένα λεπτό, παρακαλώ. Ένα λεπτό. Σε διακόπτω για λίγο, αφού δεν βλέπω κι εγώ καλά. Βλέπω μια στάσιμη, σταθερή εικόνα.
να δούμε μερικά διαφημιστικά μηνύματα και να επανέλθουμε αμέσως. Συμπλήρωσε και εσύ ένα δελτίο προπό με αγγλικούς αγώνες, γιατί οι Άγγλοι κάνουν τις εκπλήξεις και οι Έλληνες τα εκατομμύρια. Προπό με αγγλικούς αγώνες. Όπου υπάρχουν εκπλήξεις, υπάρχουν κέρδη. Επειδή το καθημερινό ξύρισμα ρεθίζει την επιδερμίδα και τα συνηθισμένα aftershave σας τσιμπάνε όπως χίλιες καρφίτσες. Τώρα, νέα σειρά Nivea for Men Sensitive. Με 0% ενόπνευμα για 100% περιποίηση κάθε μέρα. Νέα σειρά Nivea for Men Sensitive. Ακόμη και το καθημερινό ξύρισμα γίνεται απόλαυση. Μέγας Αλέξανδρος έδειξε πως λύνεται ο γόρδιος δεσμός και αναγνωρίστηκε από όλο τον κόσμο. Σήμερα αρκεί να δείξετε μία κάρτα. Εθνοκάρτα Mastercard. Όλος ο κόσμος στα χέρια σας. Τώρα είναι τόσο απλό, το σπίτι πάντα στραφτερό, με Άζαξ Ultra το Active. Ο το Active, τι θα πει? Θα πει πως από μόνο του ενεργεί. Τα κάνει όλα στραφτερά, χωρίς να θέλει ξεβγαλμά. Άζαξ Ultra, είμαστε ελεύθερες. EMI, η Legend και ο Sky σας παρουσιάζουν μία μοναδική μουσική προσφορά. The Gold Edition. Τα αριστουργήματα της κλασικής μουσικής σε μία σειρά 12 εκδόσεων, που η κάθε μία περιέχει 3 CD στην τιμή του ενός. Οι πρώτες 4 εκδόσεις κυκλοφορούν τώρα. Verdi Gold, Beethoven Gold, Mozart Gold, Chopin Gold. The Gold Edition. Αποκτήστε τώρα 3 CD στην τιμή του ενός. Μην τα χάσετε. Παραντίζω για ρούχα αφράτα, απαλά σαν χάδι. Η κτηματική σας τράπεζα, η τετράγωνη λογική. Αυτή δηλαδή που υποδεικνύει το συμφέρον σας. Βασιστείτε κι εσείς. Γιατί μπαίνοντας στην κτηματική, έχετε μπει στο δικό σας σπίτι. Από κάθε άποψη. Κτηματική τράπεζα. Κτίζει το αύριο, σήμερα. Το μαγαζί που τα έχει όλα για το σπίτι είναι αυτό εδώ. Οδηγός για το σπίτι. Φυσικά στο περίπτερο. Οδοντόκρεμα και στοματικό διάλειμμα μαζί. Θέραμε 2-1. Με ειδική σύνθεση για να μην στάζει. Προστατεύει από την τεριδόνα και την ουλίτιδα και χαρίζει δροσερή αναπνοή. Για δόντια γεμάτα υγεία. Θέραμε 2-1. Απλό είναι. Δοκιμάστε τώρα τις νέες γεύσεις. Θέραμετ 2-1 Mint και παιδική Θέραμετ 2-1 Junior. Οι πελάτες μου σήμερα σπάνια φέρνουν έπιπλα για γυάλισμα. Φταίει το σύστημα. Όταν με ρωτάνε τι να κάνω, ψέματα να πω. Υπάρχει το σύστημα. Σύστημα προστασίας επίπλων Overlay. Overlay κρέμα με φυσικό κερί μέλισσας. Προστατεύει και τρέφει το ξύλο σε βάθος. Και σπρέι Overlay για το καθημερινό γυάλισμα. Σύστημα προστασίας επίπλων Overlay. Ψέματα να πω. Υπάρχει το σύστημα. Overlay. Περισσότερη φροντίδα για το σπίτι. Φίλες και φίλοι, πάλι θα συνδεθούμε με το χώρο του Πολυτεχνείου, όπου βρίσκεται ο συνάδελφος ο κύριος Παλιούρας. Ελπίζω τηλεφωνικά να μας δώσει το τι έχει συμβεί. Ναι. Ναι, καλησπέρα σας. Όντως είμαστε αυτή τη στιγμή στην παροπίτσα και πατησίων. Νεκρίζουν μεταξύ των ΜΑΤ και των ατόμων που έχουν καταλάβει το Πολυτεχνείο. Αυτή η κατάσταση είναι ήρεμη, όσο βέβαια ήρεμη μπορεί να χαρακτηριστεί μετά τα τελευταία γεγονότα. Πριν από λίγα λεπτά είχαμε την ευτυχία, μάλλον τη δυστυχία, να παρακολουθήσουμε ένα πραγματικό λιζάρισμα.
ένας νεαρός βγήκε από το Πολυτεχνείο φορώντας μία κάσκα μοσχολιστή και άρχισε να πετάει πέτρες στους περίεργους, στον κόσμο ήταν σχεδωμένος. Αμέσως μια μεγάλη ομάδα από τον κόσμο απεσπάστηκε από το πλήθος, του όρμησε και μην προλάβει να παρακριθεί, τον έπιασε. Αυτό που ακολούθησε μετά ήταν πέρα από κάθε περιγραφή. Γιάννη Πανιούρα, ο κόσμος βρίσκεται στο απέραντο πεζοδρόμιο από το Πολυτεχνείο και παρά τα δακρυγόνα που πέφτουνε, αν πέφτουνε, πέφτουνε. Όχι, δεν σημαίνει που πάψουν να πέφτουνε πριν το, από την ώρα εκείνη. Παρακολουθούσε το τι έκαναν οι νεαροί πίσω. Ακριβώς. Από τα κάγκελα του Πολυτεχνείου. Ακριβώς, δεν είναι μόνο στο απέναντι πεζοδρόμιο, είναι κάθετα στο ύψος της το ΣΥΤΑ επί της Πανεπιστημίων ο κόσμος. Μάλιστα. Λοιπόν, έπιασε τον νεαρό, ο οποίος πραγματικά με δυσκολία αυτή τη στιγμή αποσπάθηκε. Χέρι από του αστυνομικού, οι οποίοι αστυνομικοί, αφού τον είχε δει ο κόσμο, συνέχισαν οι ίδιοι. Το ξύλο που έφερε αυτό το παιδί ήταν απίστευτο. Δηλαδή το χτυπάγανε με γκλοπ, με κλωτσιές, με τσασπίδες, με τα κράνη. Έπεσε ο κόσμο, το ξαναχτύπαγε. Όλοι αυτοί που έπρεπε να είχαν προλάβει αυτού του νεαρού να μπουν μέσα στο Πολυτεχνείο, έβγαλαν την οργή του στο νεαρό που κατάφεραν να βγάλουν, να σύρουν από το Πολυτεχνείο. Η περαστική. Είδαμε να ξεσπάνε τα νεύρα του πάνω στο ένα παιδί που πιάσανε. Την ανικανότητά του να καλύπτουν. Δεν ξέρω αν έχουν. Αν είναι ο καλύτερο τρόπο να καλύψουν την ικανότητά του αυτό. Μπροστά στι κάμερε, μπροστά στον κόσμο. Ναι. Να δέρουν με το χειρότερο τρόπο, με ένα φρικτό τρόπο, ένα μόνο παιδί που ήταν ανυπεράσπιστο στο πεσμένο κάτω, στο ρήθρο πεζοδρομίου. Να το πατάνε με τι αρβίλε του. Τώρα εσεί πώ καταφέρατε να μπείτε μέσα στην πολυκατοικία, μην μπει ακριβώ στο μέρο που βρίσκεσαι ακόμα. Διότι σίγουρα υπάρχουν ραδιόφωνα που μας ακούνε και εγώ είμαι στο στούντιο, αλλά εσύ εκεί θα την πληρώσεις εσύ. Λοιπόν, πώς έγινε. Όπως πληρώσαμε νωρίτερα, είχαμε μια συμφωνία με την Ένικο της Πολυκατοικίας, η οποία δέχτηκε να ακολουθήσει με ένα τηλεοπτικό link στον πέμπτο όρφο που κατοικούσε. Όπου είχαμε μια πολύ καλή εικόνα κάτω. Ναι. Δυστυχώς η γυναίκα το πλήρωσε πολύ ακριβά. Κάποιος την Ένικο παράδειγμα να μπορέσουμε να έχουμε εικόνα. Κάποιος μας είδε από κάτω, αρχίσαν να μας βρίζουν, να μας κάνουν διάφορες χειρονομίες. Κλείσαμε παράθυρο, περιμέναμε τι θα γίνει. Μετά από μερικά λεπτά, αν σα χτυπά την πόρτα. Ευτυχώς ήταν ασφαλεία. Ευτυχώς το λέω γιατί μετά από καλέσα αστυνομία, δεν ήρθε αστυνομία και μετά από 40 λεπτά, περάσαν 40 λεπτά και η αστυνομία δεν είχε έρθει ακόμα, είχαμε δεύτερη επίθεση. Μάλιστα. Αυτή η φορά πιο καλά οργανωμένη. Ήταν πάνω από 15 άτομα, είχαν λωστούς, είχαν τσεκούρια. Τελικά τα μηχανήματα και το κεφάλι σας το σώσατε. Το σώσαμε γιατί όταν έγινε η δεύτερη επίθεση, σε κατάσταση πανικού και ενώ βάζαμε πίσω την πόρτα έπιπλα. Προκειμένου να μην πέσει, γιατί η κλειδαριά, αν και ασφαλείως υποχωρούσε σιγά-σιγά, ναι. Βγήκαμε στο ραδιόφωνο και άρχισαν να λέμε τι ακριβώς συμβαίνει. Και φαίνεται τότε μόνο κάποιοι συνειδητοποίησαν ότι υπάρχει κίνδυνος. Και ήρθαν δύο τιμηρίες, κλείσαν το χώρο ναι. Μπροστά στην είσοδο και ανέβηκαν πάνω. Μάλιστα. Και μας ειδοποίησαν ότι μπορούμε να φύγουμε. Μάλιστα. Ναι, συνάδελφε Πανιούρα, αυτή τη στιγμή μπορεί να μας πεις, γιατί δεν παρακολουθείς την εικόνα, την κάμερα. Το μικρόφωνο. Ναι, δεν είμαι με κάμερα. Αυτή τη στιγμή περπατάω στην νεκρή ζώνη μπροστά στο Πολυτεχνείο. Ναι, μπορεί να μας πεις αυτή τη στιγμή γιατί, να εξηγήσεις, να ερμηνεύσεις, γιατί αυτή τη στιγμή παραμένουν πόσοι οι νεαροί, δεν ξέρουμε αν είναι νεαροί, μέσα στο Πολυτεχνείο και γιατί η αστυνομία δεν τους βγάζει έξω. Προφανώς οι νεαροί καλύπτουν όπως καλύπτουν κάθε φορά σε τέτοιες φασαρίες από το Πανεπιστημιακό Άσυλο. Η αστυνομία δεν μπορεί να μπει μέσα στο Πολυτεχνείο και να τους βγάλει. Δεν μπορεί ούτε καν να πετάξει ακριβώς. Είναι μια υπόθεση που κάνεις εσύ ή κουβέντιασες με κάποιον της αστυνομίας. Από την αστυνομία βέβαια. Αυτό είναι η γνωστή διαδικασία και σε κάθε φορά που το δηλαδή η αστυνομία αυτή τη στιγμή λέει ότι εμείς δεν μπορούμε να επέμβουμε. Δεν μπορούν να επέμβουν με τίποτα. Με κανέναν τρόπο δεν μπορούν να επέμβουν μέσα στο Πολυτεχνείο. Παρά μόνο με άντρες Βρετανία. Μάλιστα. Και υπάρχει αυτή τη στιγμή καθηγητής Βρετανικές Αρχές μέσα στο χώρο του Πολυτεχνείου. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω δει. Τώρα αν είναι μέσα στο χώρο του Πολυτεχνείου δεν μπορούμε. Δεν έχουμε πρόσβαση βέβαια προς εκεί. Είναι εύκολο κάποιος περαστικός ή οποιοδήποτε άλλος να μπει μέσα στο Πολυτεχνείο ή στο Πολυτεχνείο. Είναι αδύνατον να μπει κάποιος. Και από τη Στουρνάρη και από την Πατησίων. Αυτή τη στιγμή το Πολυτεχνείο είναι κυκλικά περικυκλωμένο από τις δυνάμεις των ΜΑΤ. Υπάρχει η λεγόμενη νεκρή ζώνη μεταξύ των ΜΑΤ και του Πολυτεχνείου, η οποία είναι ανά πάση στιγμή ένα πεδίο βολής για πέτρος, για μολότοφ, για σίδερο που πατάνε συνέχεια. Πόσοι κατά τη γνώμη σου πρέπει να βρίσκονται αυτή τη στιγμή μέσα και να έχουν πραγματοποιήσει την κατάρριψη του Πολυτεχνείου? Είναι μια πάρα πολύ μικρή ομάδα. Δεν πρέπει να είναι από 40 ή 50 άτομα. Αυτοί βέβαια έχουν βόμβες μολότοφ μαζί τους, που να ξέρεις, αλλά από τι είδες. Όχι, είδαμε να πετάνε και μάλιστα όχι μία ή δύο, δεκάδες βόμβες μολότοφ. Μάλιστα ένα βαν που περνούσε την ώρα που έγινε το ντου, ας το πούμε, και έγινε η κατάληψη. Το σταματήσανε, βγάλανε τον οδηγό το φορτηγάκι και το βάλανε. Το οποίο ακόμα σηκωθεί εδώ πέρα μπροστά στην πλήρη Πολυτεχνείου ακριβώς. Ναι. Μην ακαμένο λοιπόν, κουφάρι, τίποτα άλλο. Συνάδελφε Πανιούρα, ένα λεπτό σε παρακαλώ να μιλήσουμε με τον συνάδελφο τον Θανάση Αθανασιάδη. Ναι, Θανάση. Ναι, Νίκο. Πού βρίσκεσαι?
Εγώ αυτό που έχω να πω, έχω απομακρυνθεί τώρα από τον χώρο. Αυτό καλά που, έχεις κάνει. Αυτό που έχω να πω είναι ότι αυτά τα άτομα δεν είναι παραπάνω. Αυτά τα άτομα που ξεκινούν τα επεισόδια, που παρισφρίουν σε τέτοιες συγκεντρώσεις, σε τέτοιες εκδηλώσεις όπως του Πολυτεχνείου και είναι παραδοσιακή αυτή η είσοδος τους κάθε χρόνο, δεν είναι παραπάνω από 15 με 20 άτομα. Αυτή τα οποία... τη στιγμή, ένα λεπτό να μας ακούσουνε, γιατί να δουν είναι λίγο δύσκολο. Αυτή τη στιγμή έχει γίνει κατάληψη του Πολυτεχνείου και είναι δυνατόν να καεί το Πολυτεχνείο. Όπως έγινε πριν 3 χρόνια με την Βρετανία. Ναι, από 15-20 άτομα. Είναι λοιπόν να σου επαναλάβω, γιατί ναι, τα ξέρω τα άτομα, παρακολουθώ χρόνια πολλά αυτές τις εκδηλώσεις. Ναι. Τα ξέρω τα άτομα ένα προς έναν, δεν είναι παραπάνω από 20 άτομα. Κάθε χρόνο αυτά τα άτομα μπαίνουν σε αυτές τις εκδηλώσεις εκεί που είναι μαζεμένος ο κόσμος. Ακόμη και οι ομοειδεάτες τους, αυτοί οι λεγόμενοι του αναρχοαυτόνομου χώρου, ναι, τους καταλαβαίνουν ότι έχουν γεμάτες τις τσέπες με μολότοφ και με πέτρες. Ή τα σακίδια. Γιατί οι τσέπες είναι τα σακίδια. Και ξεκινούν τα επεισόδια και παρασύρονται βεβαίως και κάποιοι άλλοι μαζί τους, οι οποίοι βρίσκονται σε αυτούς τους χώρους αυτές τις ημέρες. Παρασύρονται λοιπόν κάποιοι άλλοι και ξεκινούν τα επεισόδια. Έτσι γίνεται κάθε χρόνο, έτσι γίνονται κάθε χρόνο τα επεισόδια. Η απορία και η δική μου και όλων των συναδέλφων που καλύπτουμε αυτά τα γεγονότα πάντοτε είναι πώς είναι δυνατόν να καταλαβαίνουν ακόμη και οι εντελώς αμύητοι, οι πολίτες που διέρχονται εκεί την ώρα, ότι αυτά τα άτομα θα κάνουν επεισόδια, να το καταλαβαίνουν ώρες πριν. Και οι αστυνομικές δυνάμεις που υποτίθεται ότι περιφρούν τους χώρους γύρω από το Πολυτεχνείο, όχι τα μάτια. Εδώ θα πρέπει όμως, συνάδελφε, να πούμε ότι δεν φταίει μόνο σε αυτή την περίπτωση μόνο η αστυνομία, φταίει και η ΕΦΕ. Μα προφανώς φταίει και η ΕΦΕ. Η οποία είναι ένα διαλυμένο συνδικαλιστικό όργανο, αφού δεν έχει καταφέρει τα τελευταία 5-6 χρόνια να βγάλει προεδρείο. Ακριβώς. Συνεπώς θα έπρεπε η αστυνομία και η πολιτεία να ξέρει ότι αυτή τη στιγμή οι φοιτητές, οι συνδικαλιστές φοιτητές, διότι το περισσότερο ποσοστό απέχει, είναι ανίκανοι. Θα έπρεπε λοιπόν η αστυνομία να πάρει τα μέτρα της, να γνωρίζει ότι δεν μπορεί να κανένας να περιφρούνει στο Πολυτεχνείο. Έτσι ακριβώς είναι. Μας διαβεβαιώνει πάντοτε η ΕΦΕ ότι θα περιφρούνει στο Πολυτεχνείο, αλλά πάντοτε έχουμε τα ίδια και έχουμε είσοδο των ατόμων αυτών στο Πολυτεχνείο. Άρα λοιπόν δεν μπορεί κανείς να πει τίποτα. Πρωτοφανής είναι πάντως ο τρόπος με τον οποίο δρούν αυτά τα άτομα. Είναι ο ίδιος κάθε φορά και δεν μπορούν ποτέ οι αστυνομικοί να εντοπίσουν αυτά τα άτομα. Είναι σίγουρα περίεργο. Θανάση, σίγουρα θα υπάρχουν ιδιοκτήτες καταστημάτων στις γύρω περιοχές που θα θέλουν να πληροφορηθούν ποια είναι η κατάσταση της περιουσίας τους. Έστει καλοσύνη, χωρίς βέβαια να διακινδυνεύσεις, να κάνεις μια βόλτα, να δεις τι γίνεται, για να συνδεθώ εγώ με τον συνάδελφο, τον Αβιέρο, να δούμε αν έχουμε κάποια εξέλιξη από την κάμερα πλέον του Sky. Ναι. Ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η κατάσταση παραμένει στάσιμη. Ναι. Τα άτομα τα οποία βρίσκονται μέσα στο χώρο έχουν μαζευτεί προς το κέντρο, μπροστά, λίγο πιο μπροστά από το κτίριο της αρχιτεκτονικής, το κεντρικό κτίριο. Προφανώς αυτή τη στιγμή συζητούν για το τι πρόκειται να πράξουν. Οι αστυνομικές δυνάμεις έχουν σφίξει τον κλειό, όπως είχαν κάνει νωρίτερα, παραμένουν σε σημεία γύρω από το κτίριο. Διακρίνονται κάτω από τα βλέπετε στη γωνία Πατησίων και Στουνάρι τώρα. Στουνάρι, είναι το σημείο που βλέπουμε. Ναι. Είναι εκεί οι αστυνομικές δυνάμεις, είναι και στη γωνία ανάμεσα στον πεζόδρομο, στον πεζόδρομο πάνω, ανάμεσα στο Πολυτεχνείο και στο Γεωλογικό Μουσείο. Είναι επί της οδού Πατησίων στην διασταύρωση με την οδό Μάρνη και κάποιοι ακόμη είναι λίγο πιο μακριά, μακρύτερα, είναι προς την πλατεία Εξαρχείων, προς την πλατεία Κάνικος και σε άλλα σημεία διασκορπισμένη. Μάλιστα. Συνεπώς δεν έχουμε καμία εξέλιξη. Βέβαια, ο συνάδελφος ο Παλιούρας είπε πριν ότι άκουσε κάποιους αστυνομικούς, θα είσαι απάνω, ψηλά θα είσαι εσύ, να λένε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα διότι καλύπτονται οι νεαροί, οι ηλικιωμένοι ή οι μεσήλικες, που να ξέρει κανένας ποιοι είναι αυτοί που είναι μέσα, από το πανεπιστημιακό άσυλο, έτσι είναι. Έτσι είναι ακριβώς. Δεν μπορούν να επέμβουν οι αστυνομικές δυνάμεις αν δεν πάρουν άδεια από την Βρετανία. Και η Βρετανία αυτή τη στιγμή έχει κλείσει, έχει κατεβάσει τα ρολά. Ναι, η Βρετανία είναι κλειστή. Ο κύριος Μαρκάτος προφανώς με τους συνεργάτες του είναι αυτοί οι μόνοι οι οποίοι μπορούν να δώσουν την άδεια στα ΜΑΤ να επέμβουν. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί αργότερα. Προς το παρόν δεν έχουμε μάθει κάτι σχετικά με αυτό. Μάλιστα. Αν δεν δοθεί πάντως αυτή η άδεια, δεν μπορούν σε καμία περίπτωση τα ΜΑΤ να επέμβουν. Λοιπόν, νομίζω ότι σε αυτό το σημείο θα πρέπει να κάνουμε μια μικρή επίσης ακόμα διακοπή για διαφημιστικά μηνύματα μέχρι να κάνει τη βόλτα του ο συνάδελφος Αθανασιάδης, ο συνάδελφος ο κύριος Παλιούρας και ο συνάδελφος ο κύριος Αβιέρος και θα συνδεθούμε ξανά με το Πολυτεχνείο.